να συνομιλήσουμε με τον Ξάνθο Γερμανάκο, τον μαθητή του Λυκείου Περάματος, που είναι μέλος της Συντονιστικής Επιτροπής Μαθητών της Αθήνας. Κύριε Γερμανάκο, καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Καταρχάς, έχετε κάποια εικόνα για τον αριθμό των σχολείων που τελούν υποκατάληψη, μια και είστε μέλος της Συντονιστικής Επιτροπής? Έχω μια γενικότερη εικόνα για τα σχολεία σε όλη την Ελλάδα. Αυτή κυμαίνεται κάπου στα 750. 750 σχολεία τελούν υποκατάληψη αυτή τη στιγμή. Ωραία. Πριν από λίγο, η πρώην Υπουργός Παιδείας, η κυρία Γιαννάκου, είπε ότι πρέπει να ξεκινήσει, απευθυνόμενη έτσι και στην κυβέρνηση και στο Υπουργείο Παιδείας, να ξεκινήσει άμεσα ο διάλογος μεταξύ του Υπουργείου Παιδείας και ημών, των μαθητών δηλαδή, αλλά και των εκπαιδευτικών, και εξέφρασε και την άποψη ότι θα μπορούσαν να είχαν βρεθεί λύσεις που να ενισχύσουν την υγειονομική ασφάλεια και προστασία μαθητών και εκπαιδευτικών, όπως ανέφερε χαρακτηριστικά το θέμα της λειτουργίας των σχολείων σε δύο βάρδιες, πρωί και απόγευμα. Πώς τα ακούτε όλα αυτά? Είστε έτοιμοι εσείς να ξεκινήσετε ένα διάλογο με το Υπουργείο και με ποιες προϋποθέσεις? Εμείς δεν είπαμε ποτέ όχι στον διάλογο, αλλά το Υπουργείο είπε από την πρώτη στιγμή όχι στο δικαίωμά μας στην εκπαίδευση με ποιότητα. Άρα, έχοντας αυτό στο μυαλό μας, πρέπει να πούμε το εξής, ότι ναι, θέλουμε διάλογο, αφού όλες και όλες μας οι διαδικασίες είναι δημοκρατικές και επαναδεδειγμένα δημοκρατικές, αλλά ένας από τους όρους που θέτουμε είναι πρώτα απ' όλα να μην υπάρχει κοροϊδία και ηρωνία από την πλευρά του Υπουργείου. Τι εννοείτε, κύριε Γερμανάκη? Εννοούμε ότι κοροϊδία είναι όταν μας λένε ότι δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα και ότι ενώ μετά την καραντίνα τα τμήματα ήταν 15 ή 10 το πολύ, μετά την καραντίνα, μετά το καλοκαίρι, μας είπαν ότι 25 μαθητές ανά αίθουσα είναι αποδεκτός αριθμός καθώς δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Πριν την καραντίνα, να το διευκρινίσουμε λίγο αυτό. Γιατί... Πριν το καλοκαίρι, συγγνώμη. Ναι, πριν την καραντίνα. Πριν το καλοκαίρι, ναι. Δηλαδή στην φάση Μαΐου-Ιουνίου που λειτουργήσαν τα σχολεία, πόσοι μαθητές ήταν ανά αίθουσα? Ανά αίθουσα ήταν μέχρι 15. Ήταν η μισή συνήθως. Μήπως δηλαδή, επειδή λειτουργούσε. Ήταν στη μέση ακριβώς. Μήπως επειδή λειτουργούσε και η τηλεκπαίδευση? Ναι, γινόταν τηλεκπαίδευση ταυτόχρονα. Δηλαδή, γινόταν τηλεκπαίδευση. Τα μισά παιδιά πηγαίναν στην τάξη και τα άλλα μισά παρακολουθούσαν από το σπίτι τους το μάθημα. Αυτά που παρακολουθούσαν από το σπίτι τους το μάθημα ήταν αυτά τα οποία είχαν κάποια ευπαθή ομάδα. Είτε ανήκανε, είτε είχαν κάποια ευπαθή ομάδα στο σπίτι. Στις τάξεις μας είδαμε το εξής να γίνεται. Είδαμε να χωρίζονται στη μέση, πολύ σωστά, για να μην υπάρχει συγχρονισμός, και να έρχονται εκ περιτροπής μέρα παραμέρα. Είναι και αυτό ένα μέτρο αποδεκτό και από την ιατρική κοινότητα. Ναι, το κλείσιμο των σχολείων είναι μια δύσκολη απόφαση, κύριε Γερμανάκο. Η μάθηση είναι το πιο μεγάλο αγαθό για έναν νέο. Δεν σας προβληματίζει το γεγονός ότι, για παράδειγμα, στα ιδιωτικά σχολεία που επίσης υπάρχουν 25, 27 και 28, 28 αίθουσες με 28, δεν υπάρχει καμία κατάληψη, ή ακόμα και στα φροντιστήρια που υπάρχει μεγάλος συγχρονισμός, δεν έχουμε δει τέτοιου είδους αντιδράσεις? Μήπως τελικά είναι μια εύκολη λύση να κλείσουμε ένα σχολείο και από εκεί και πέρα να δούμε τι θα γίνει? Δεν μπορώ να μιλήσω για ιδιωτικά κτίρια όπως τα φροντιστήρια. Εγώ είμαι μαθητής δημοσίου και υποστηρίζω με σθένος τη δημόσια και δωρεάν εκπαίδευση ως ένα συνταγματικό δικαίωμα. Κύριε Κοτρότσε ή κύριε Αμυρά, δεν ξέρω με ποιον. Ναι, ο κύριος Αμυράς τώρα. Απλώς ήθελα και με τους δύο μιλάτε. Απλώς, μήπως τελικά μεγαλώνει διαφορά το χάσμα μεταξύ ιδιωτικής εκπαίδευσης και δημόσιας? Υπάρχει αυτή η άποψη? Μάλιστα. Το χάσμα μεταξύ δημόσιας και ιδιωτικής εκπαίδευσης δημιουργείται από συγκεκριμένη πολιτική, η οποία εφαρμόζεται τα τελευταία χρόνια, η οποία τι μας λέει σε εμάς τους μαθητές, ότι είναι πλέον δεδομένο τα σχολεία θα ανοίγουν με κενά σε καθηγητές. Φέτος ξεκινήσαμε με 20.000 παραπάνω. Mm-hmm. Άρα ξεκινάμε με 60.000 κενά καθηγητών περισσότερα. Όχι περισσότερα, με 60.000 κενά καθηγητών σε όλη την Ελλάδα. Μα αυτό δεν θέτει ήδη μια μεγάλη τρικλοποδιά σε εμάς τους μαθητές του δημοσίου? Το ότι τα βιβλία δεν έρχονται πολλές φορές στην ώρα τους. Ότι πλέον είναι μια πραγματικότητα όλο αυτό και ότι αυτό μας υποχρεώνει να πηγαίνουμε και σε ιδιωτική, στην παραπαιδεία. Ναι. Μήπως γίνεται για υγειονομικούς λόγους όμως τώρα οι καταλήψεις ή συνολικά για το επίπεδο της παιδείας?
Γιατί αν είναι υγειονομικοί οι λόγοι, είναι παραπλήσει παντού. Πρώτα απ' όλα, αυτή τη στιγμή ζητούμενο είναι να μπαίνουμε να κάνουμε μάθημα, αλλά να κάνουμε μάθημα με ασφάλεια. Άρα, όπως είναι και τα αιτήματά μας, πρώτα απ' όλα ζητάμε να αραιώσουν τα τμήματα. Να αραιώσουν τα τμήματα γιατί κάθε μεσημέρι, εφόσον δεν τηρούνται όλα τα προαπαιτούμενα μέτρα, ο καθένας μπορεί να γυρίσει σπίτι του και να κολλήσει τους δικούς του, τους γονείς του, τους αδερφούς του, τους θείους, τους παππούδες, το οτιδήποτε. Μπορεί αυτό να μην είναι κορονοϊός, αλλά αυτή τη στιγμή που έχουμε ένα κορονοϊό στην κοινωνία, είναι ακόμα πιο επικίνδυνο. Άλλα αιτήματα θέτουν κιόλας ζητήματα μορφωτικά, όπως την κατάργηση της τράπεζας θεμάτων, η οποία την πρώτη φορά εφαρμογής της άφησε μεταξύ τα στο 40%. Ναι, απλώς θέτουμε τα... δηλαδή επιτάπητος δύο μεγάλα ζητήματα. Πρώτα απ' όλα το υγειονομικό. Και δεύτερον το μορφωτικό. Είναι αλληλένδετα και δεν μπορούν να διαχωριστούν το ένα από το άλλο, καθώς εμείς ποτέ δεν είπαμε όχι στη μόρφωση. Προσέξτε. Ναι, άμα κλείνει όμως ένα σχολείο, κύριε Γερμανάκο, είναι ευαίσθητο το ζήτημα και οι λεπτές ισορροπίες. Όταν κλείνει ένα σχολείο, το αίτημά σου πλέον, που πολλά από αυτά μπορεί να τα συμμεριστεί κάποιος, αποκτά άλλες διαστάσεις. Κλείνει ένα σχολείο και κάποιοι μένουν εκτός μάθησης. Και ιδίως αυτοί που δεν έχουν δυνατότητα ούτε για διέτερα, ούτε για φροντιστήρια, αυτό ούτε για οτιδήποτε άλλο. Αυτό είναι και το επιχείρημα που ακούγεται έτσι κυρίως από την κυβέρνηση, κύριε Γερμανάκο, ότι ουσιαστικά τώρα τι κάνετε εσείς, δημιουργείτε επιχειρήματα, ανισότητες μάλλον, υπέρ εκείνων των μαθητών που είτε μέσω φροντιστηρίων είτε των ιδιωτικών σχολείων καλύπτουν την ύλη τους και μπορούν τα και συνεχίζουν, ενώ οι μαθητές των δημοσίων σχολείων που είναι υποκατάληψη δεν το κάνουν. Κοιτάξτε, κύριε δημοσιογράφη, καλό θα ήταν η κυβέρνηση και δεν το Υπουργείο Παιδείας να μην μας λέει ότι εμείς προκαλούμε ανισότητες στη μόρφωση των παιδιών, γιατί και εμείς παιδιά είμαστε και εμείς μορφωνόμαστε στο δημόσιο σχολείο, αλλά να πάρει τις ευθύνες του που διαχρονικά τα τελευταία χρόνια έχει κάνει μια ευρέως αποδεκτή πραγματικότητα το να ξεκινάμε με ελλείψεις σε καθηγητές και σε βιβλία. Mm-hmm. Άρα το κενό το οποίο θα δημιουργούταν ούτως ή άλλως στα σχολεία μας με 20.000 καθηγητές λιγότερους από ό,τι πέρυσι, με 60.000 και ένα καθηγητών σε όλη την Ελλάδα, σε όλη την επικράτεια, θα υπήρχε ούτως ή άλλως. Ναι, αλλά απλώς η ελλειπής μάθηση, κύριε Γερμανάκο, από ελλείψη δύο καθηγητών δεν αντιμετωπίζεται με την πλήρη απουσία μάθησης, έτσι. Δεν είπα αυτό, αλλά αυτή τη στιγμή, επειδή ακριβώς τίθεται και το ευαίσθητο ζήτημα της υγείας, το μέσο της κατάληψης είναι άμεσο και αποτελεσματικό στο να διαδηλώσουμε τα αιτήματά μας ευρύτερα στην κοινωνία και να πούμε ότι ως εδώ και μη παρέκει. Τώρα, δεν μπορεί εμείς να ζούμε με το φόβο και να μας κουνάει το δάχτυλο το Υπουργείο ότι εμείς θεωρούμε ετοιμάσει τα παιδιά από τη στιγμή που το κάνει το ίδιο το Υπουργείο, επειδή τα ιδιωτικά σχολεία έχουν πλήρες το προσωπικό τους. Αυτό είναι σωστό που λέτε και οφείλω να το πω εγώ, να τοποθετηθώ ότι έγινε στην αρχή έγινε μία προσπάθεια από ορισμένους, όχι από όλους, και από ορισμένα μέσα ενημέρωσης να δημιουργηθεί η αίσθηση ότι ξαφνικά εσείς βγήκατε στους δρόμους γιατί είστε αρνητές μάσκας, γιατί δεν θέλετε να φοράτε μάσκα ή για άλλους λόγους που σε καμία περίπτωση, και αυτό κατά τη γνώμη μου μπράβο σας, το αποδείξατε πολύ πολύ γρήγορα. Έρχονται όμως τώρα κάποιοι, κύριε Γερμανάκο, και λένε εσείς που βάζετε υγειονομικά προτάγματα στα αιτήματά σας και σωστά τα βάζετε κατ' εμέ, ότι πολλοί στην κινητοποίηση προχθές δεν φορούσαν μάσκα στις μαθητές σας. Και τι απαντάτε σε αυτό? Η μαζική διαδήλωση είναι σημαντική. Εντάξει, διαδηλώσεις κάνουν πάνω κι άλλοι. Ναι, όχι, αλλά είναι πρόβλημα πάντως. Έτσι, συνολικά είναι πρόβλημα. Μην μπούμε σε αυτό. Είναι πρόβλημα για τον κορονοϊό, όχι για τα αιτήματα των ανθρώπων. Ναι. Απαντάμε το εξής. Και στα αναψυκτήρια είναι πρόβλημα. Ναι, κύριε Γερμανάκο. Απαντάμε το εξής. Ότι με πλήρη ενσυναίσθηση της κατάστασης όλοι οι συμμαχητές μας φοράνε μάσκα. Και όχι μόνο με προτροπή των 15 μελών, αλλά και με τη δικιά τους ευθύνη. Γιατί, συγγνώμη, αλλά εάν μου πείτε ότι σήμερα κάποιος άνθρωπος δεν φοβάται, αν όχι για τη ζωή του, για τη ζωή των δικών του, θα το αρνηθώ καθέτος οριζοντίως και με οποιοδήποτε μέσο. Όλοι οι συμμαχητές μας φορούσαν μάσκα. Μερικοί, εντάξει, μπορεί να την είχαν κάτω από τη μύτη, δεν μπορεί να γίνει πλήρης έλεγχος, αλλά πλήρης έλεγχος δεν μπορεί να γίνει και σε άλλες δημόσιες υπηρεσίες όπου συμβαίνει το ίδιο. Άρα το να στοχοποιούμε 1-2 στους 5.000... Ναι, όχι, το πρόβλημα δεν είναι ένα ή δύο, κύριε Γερμανό, το γεγονός είναι ότι μαζεύτηκαν 5.000, αυτό είναι το ζήτημα. Και όσο οι υγειονομικές συνθήκες δεν ήταν ένα ή δύο, όταν μαζεύονται 5.000, οι κίνδυνοι είναι υπαρκτοί.
Και δεν το λέω για το υπάρχει κάποιο πρόβλημα με τις διαδηλώσεις, αλλά πρώτα ας αντιμετωπίσουμε τον κορονοϊό και μετά ας γίνουν. Καλά, και οι διαδηλώσεις. Καλά, πάνω μου θα τα πούμε και, μετά. Και, εγώ, διαφωνώ. Να σου πω κάτι. Συγγνώμη, Ξανθέα, αν μου επιτρέψεις τον Νίκο. Απλώς θέλω να πω το εξής. Στην Ισπανία. Μιλάτε και οι δύο και δεν ακούω τίποτα. Στην Ισπανία απλώς, γιατί να μην υποτιμούμε το θέμα των διαδηλώσεων, στις 9 Μαρτίου επετράπησαν οι διαδηλώσεις για την ημέρα της γυναίκας και θεωρούν οι επιστήμονες ότι τότε υπήρξε μεγάλη διασπορά του ιού στην Ισπανία. Ναι, κύριε Γερμανάκο. Έχω να πω το εξής, για να μην κοροϊδευόμαστε. Όταν σε μία στάξη τη βαζόμαστε 22, 25, 27 και 30 μαθητές, όπου σε ένα τετραγωνικό μέτρο βρισκόμαστε 5, δεν αντιλαμβάνομαι πως είναι λιγότερο επικίνδυνο από μια συνάθρηση αυτού του μεγέθους, αλλά με τις προβλεπόμενες σχετικά αποστάσεις. Επειδή είναι πολλαπλάσια τα νούμερα, δεν είναι 25, είναι 5.000. Ναι, αλλά πάνω, είναι, είτε 25 είτε 5.000, το ίδιο κολλάει. Όχι, έχει διαφορά. 5.000. Θα τα πούμε μετά. Ας αφήσουμε τον καλεσμένο μας να μιλήσει όμως. Ναι. Ναι, κύριε Γερμανακό. Μέσα στην τάξη είμαστε κολλητά ένα με τον άλλον. Μάλιστα. Στις κινητοποιήσεις υπάρχει η απαιτούμενη απόσταση. Αλλά από εκεί και πέρα, κάποια ρίσκα αντικειμενικά πρέπει να τα πάρεις, γιατί αλλιώς δεν γίνεται. Το έχουμε το ίδιο ρίσκο είτε μείνουμε στην τάξη, έχουμε το ίδιο ρίσκο είτε βγούμε στον δρόμο. Ίσως και μικρότερο όταν βγαίνουμε στον δρόμο. Αλλά, άμα βγεις στον δρόμο και διαδηλώσεις τα αιτήματά σου με το δημοκρατικό δικαίωμα, υπάρχει πιθανότητα μετά από ένα μήνα να μην είσαι στιβαγμένος σε 20-28 για τμήματα. Υπάρχει μια πιθανότητα να αραιώσουν τα τμήματα. Πρωτοβουλία. Άρα μην το κοιτάμε τώρα. Πρωτοβουλία για το διάλογο μπορείτε να πάρετε εσείς ως συντονιστική επιτροπή προκειμένου να βρεθεί κάποια λύση. Τι εννοείται να πάρουμε πρωτοβουλία για το διάλογο? Να ζητήσετε κάποια συνάντηση με την Υπουργό Παιδείας, με την ηγεσία του Υπουργείου, με κάποιο τρόπο ώστε να βρεθεί ένα σημείο επαφής για να δείτε τι μπορεί να γίνει. Ωραία. Λοιπόν, μόνο να πω τα εξής, τα οποία συνδέονται, είναι σχετικά, γιατί και οι δευτεροβάθμιες όργανα του Υπουργείου είναι, δεν είναι κάτι άλλο, είναι το μάτι του Υπουργείου σε επιμέρους περιοχές. Σε όλη την Ελλάδα έχουν γίνει πολλαπλές κινητοποιήσεις και συζητήσεις με δευτεροβάθμιες. Η απάντηση ήταν ότι ρίχνουμε την ευθύνη στο Υπουργείο, η οποία δεν έκανε αυτό, δεν έκανε εκείνο. Άρα εμείς τη στιγμή που θα μπούμε σε διάλογο με το Υπουργείο, που θα αποζητάμε, γιατί θέλουμε να λυθούν τα αιτήματά μας. Δεν κάνουμε κατάληψη για τα μάτια του κόσμου. Δεν κάνουμε κατάληψη για να χάσουμε μάθημα. Επαναλαμβάνω. Mm-hmm. Κάνουμε κατάληψη απλά και μόνο επειδή θέλουμε να θέσουμε τα αιτήματά μας δημόσια, να ακουστούν, να προβληματίσουν κυρίως, να χαλάσουν και μια εικόνα της άριστης πολιτικής κυβέρνησης, η οποία περνάει αυτή τη στιγμή και την οποία χαλάμε, καλώς ή κακώς. Και ζητάμε, όταν θα μπούμε σε διάλογο, να αντιμετωπιστούν τα αιτήματά μας με σοβαρότητα, όχι με χλεβασμό. Δεν λέω ότι αυτή τη στιγμή έχουμε χλεβαστεί υπό κάποια έννοια. Το λέω όμως ότι. Σας έχουν, ορισμένους από εσάς όμως, τραδιακόπτω, σας έχουν αποκαλέσει κάποιοι. Ακούστηκαν αλυτάκια, κακομαθημένα. Ναι. Τι λέτε σε αυτούς που τα χρησιμοποιούν αυτά? Σε αυτούς που τα χρησιμοποιούν αυτά, απαντάμε με τον εξής τρόπο, ότι όσα δεν φτάνει αλεπού τα κάνει κρεμαστάρια. Όταν οι μαθητές μετά από τόσα χρόνια συσπυρώνονται γύρω από ένα αίτημα, το κάνουν γνωστό στην κοινωνία και όλη η κοινωνία το αποδέχεται, το να χαρακτηρίσεις αλυτάκια τον ευρύτερο μαθητικό πληθυσμό, λόγω του ότι 5 γνωστοί άγνωστοι, που όλη η κοινωνία ξέρει ποιοι είναι και τι κάνουνε, σπάνε, ναι, βγήκανε και σπάσανε, είναι το λιγότερο κοροϊδία, είναι το περισσότερο. Τα φαινόμενα αυτά της εντός εισαγωγικών αυτοδικίας ορισμένων γονέων σε κάποια σχολεία που δημιουργούν έτσι αυτήν την εντύπωση, πώς τα σχολιάζετε? Οι γονείς είναι δίπλα σας ή υπάρχει μια μερίδα γονέων, σημαντική ή λιγότερο σημαντική, δεν ξέρω, που εναντιώνεται στις κινητοποιήσεις και στις καταλήψεις? Για να καταλάβω αυτοδικία, όταν μερικά περιστατικά μεμονωμένα που γονείς βαρέσανε. Ναι, για μεμονωμένα περιστατικά λέω, ή κάποια φαινόμενα τέτοια. Ναι, κατάλαβα. Κοιτάξτε, επειδή τα αιτήματά μας ακριβώς είναι πανανθρώπινα κοινωνικά αγαθά, αυτό της μόρφωσης και της υγείας, υπάρχει ευρεία υποστήριξη, ευρεία και πλατιά υποστήριξη από τους γονείς όλων των μαθητών.
Τώρα, αν μερικοί γονείς αρνούνται τη μάσκα ως μέσο προστασίας, ότι σκοτώνει τα παιδιά τους και πηγαίνουν αντίθετα στα υγειονομικά πρωτόκολλα τα αποδεδειγμένα, εμείς δεν μπορούμε να πούμε κάτι, κακό του κεφαλιού τους. Αυτό το κάνουν και στο σπίτι τους, ναι. Αυτό το κάνουν και στο σπίτι τους. Εμείς αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι βρίσκουμε πλατιά υποστήριξη από τους γονείς μας, γιατί αυτά τα μέτρα αφορούν και εκείνους, όπως και από τους καθηγητές μας. Που και αυτοί οι γονείς είναι στην τελική. Μάλιστα. Τελευταία ερώτηση από εμένα τουλάχιστον, και νομίζω για να κλείνουμε και την συζήτηση. Απαντήσατε στην ερώτηση του Πάνου του Αμυρά σχετικά με το διάλογο. Τώρα, μία άλλη συνήθης κατηγορία των τελευταίων ημερών, ήδη έχετε απαντήσει με κάποιο τρόπο σε προηγούμενη συνέντευξή σας σχετικά με αυτό, είναι ότι υποκινείστε, ότι λέει το Υπουργείο Παιδείας, λέει η κυβέρνηση, ότι είναι τα πολιτικά κόμματα που είναι πίσω από εσάς. Κάποιοι μάλιστα έσπευσαν να σας παρομοιάσουν και εσάς για μετά την πρώτη παρουσία σας, ότι μοιάζετε με τον Τσίπρα, και είπαν κάποιοι ότι υπάρχουν παιδιά που μέσα τις καταλήψεις φαντασιώνονται ότι θα γίνουν πρωθυπουργοί μια μέρα, όπως έγινε ο Τσίπρας. Παίρνετε γραμμή από τα κόμματα εσείς? Είναι δίπλα σας παιδιά, ας πούμε, που μπορεί να ψηφίσουν αύριο Νέα Δημοκρατία, ή είστε όλοι από τα κόμματα της αντιπολίτευσης? Το λέω έτσι εκλαϊκευμένα και χαριτολογώντας. Κοιτάξτε, για να απαντήσω εγώ όμως σοβαρά σε εκλαϊκευμένες και χαριτολογίες, από το εξής. Έχουμε βαρεθεί να τα ακούμε, έχουμε απαντήσει επανειλημμένα ότι εμείς αν είμαστε υποκινούμενοι, είμαστε υποκινούμενοι από την πολιτική κυβέρνηση. Θα κάνω και εγώ λοιπόν από την πλευρά μου, ως μαθητής και εκπρόσωπος των μαθητών αυτή τη στιγμή, μια ερώτηση. Σε εμάς ή στην κυβέρνηση? Ανοιχτά στην κοινωνία. Ναι, ναι. Όλους όσους στείλανε εισαγγελείς αστυνομικούς στους μαθητές, όλους όσους πατάξανε, μπήκανε μπροστά και θέσανε αντίθετα τη γνώμη τους με βίαιο τρόπο να συνειδητοποιήσεις, από ποιον υποκινούνται, κύριε Αμυράκη, κύριε Κοτρότσε? Αυτό ρωτάμε εμείς. Ωραία, εμείς απαντήσαμε. Δεν είμαστε υποκινούμενοι, είμαστε υποκινούμενοι από την κυβέρνηση, γιατί τα μέτρα που παίρνει είναι λυπή και γιατί φοβόμαστε για τη ζωή των δικών μας. Αυτούς ποιος τους υποκινεί, οι οποίοι. Την παρέμβαση εισαγγελέα, εννοείται, κύριε Γερμανάκο? Παρέμβαση, όχι. Πέρασε ομάδα Δίας στο Κερατσίνη χαρακτηριστικά και μάζεψε 12χρονα παιδιά. Πότε έγινε αυτό? Έγινε την προηγούμενη εβδομάδα. 12 παιδιά πήγανε στο τμήμα, αλλά επειδή η αστυνομία με την πρόσημα θα τους κράταγε, για τους άφησε ελεύθερους και γιατί έγινε οχλοβοή στην τοπική κοινωνία. Όλους αυτούς οι οποίοι με βίαιους και τραμπούκικους τρόπους, ποιος τους υποκινεί? Αυτά ρωτάμε εμείς. Μάλιστα. Λοιπόν, για να κλείνουμε, θα πάμε σε διάλογο. Βλέπετε ότι υπάρχει περιθώριο, υπάρχει περιθώριο να πάτε σε διάλογο με το Υπουργείο Παιδείας? Υπάρχει περιθώριο να πάμε για διάλογο όταν το Υπουργείο Παιδείας μας αντιμετωπίσει σοβαρά και όταν σταματήσει τους τραμπούκικους εκβιασμούς, κύριε Κοτρότσε. Γιατί το να βγει Υπουργός Παιδείας εν έτη 2020 και να πει ότι οι διευθυντές μου θα γίνουν φερέφωνά μου και θα μου καταδίδουν ποιοι μαθητές κάθονται μέσα στην κατάληψη ώστε να πάρουν υποχρεωτική απουσία, ναι, και κακή διαγωγή, ένα μέτρο το οποίο κρίθηκε αντισυνταγματικό και από τον Αρειοπάγο αλλά και από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και την Κομισιόν, τότε αυτό είναι τραμπούκικος εκβιασμός. Όταν θα σταματήσει αυτό, τότε μπορούμε να προβούμε σε διάλογο. Και εννοείται πως τον αποζητάμε. Μάλιστα. Γιατί θέλουμε να λυθούν τα αιτήματά μας, όπως είπα. Δεν θα κάνουμε, να υπάρξει, γιατί κάθε χαμένη ώρα είναι πολύτιμη για τους μαθητές. Εννοείται. Έτσι, λοιπόν, μακάρι να βρεθούμε. Κύριε Γιαμανάκο, ευχαριστούμε πολύ για αυτή την επικοινωνία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.